καλύτερο από το μισό λεπτό. 5,8 σκέτο που ήταν το 2001. Επίσης, επικρατεί πανδαιμόνιο. Οι αστυνομικοί δεν μπορούν να παρέμβουν και οι Αθηναίοι γίνονται έρμεο των Αλβανών που γιορτάζουν. Πλατεία Συντάγματος λίγο πριν την αλλαγή της χρονιάς. Ανυπεράσπιτες γυναίκες, μητέρες με μωρά στην αγκαλιά που βρέθηκαν στο κέντρο της Αθήνας για να υποδεχτούν τον νέο χρόνο. Έζησαν στιγμές φρίκης στα χέρια μεμονωμένων ομάδων αλλοδαπών, οι οποίοι τις χτυπούσαν. Όσο για την αστυνομία απλά παρακολουθούσε. Δεν δράμα η κατάσταση, τι να πούμε. Μέσα μου όλοι ήταν πολλά άτομα, πάρα πολλά άτομα. Δείτε αυτό το κορίτσι που βρίσκεται ξαφνικά περικυκλωμένο από δεκάδες αλλοδαπούς οι οποίοι χειρονομούν σε βάρος της. Προσπαθεί να ξεφύγει. Δεν τα καταφέρνει. Σε σπάσει λυγμούς καλεί σε βοήθεια. Κανείς όμως δεν βρίσκεται εκεί για να τη βοηθήσει. Για 3 λεπτά της ώρας ζει εφιαλτικές στιγμές μέσα στον όχλο. Καταφέρνει μόνη να φτάσει έξω από το πλήθος. Με δάκρυα στα μάτια λέει στους αστυνομικούς που όλη αυτή την ώρα παρακολουθούσαν αμέτωχοι. Αυτό που συνέβαινε, αυτό που έζησε. Ώρα 12:30. Οι επιθέσεις έχουν επεκταθεί σε διάφορα σημεία της πλατείας. Η γυναίκα που βλέπετε έχει δίπλα της τα 2 της παιδιά. Μία μάζα πέφτει επάνω της. Προσπαθούν να ξεφύγουν. Πέφτουν κάτω. Μας αποθούσαν εχθρικά. Ένιωσα ότι απειλούμε. Είχαμε βάλει στη μέση το παιδί και τον σπρώχνανε, να σπρώχνει το παιδί και το παιδί να σπρώχνει εμένα και φώναζε το παιδί μη με σπρώχνετε. Αυτό το έσκος στην πρώτη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα που υποδέχτηκε το ευρώ συνεχίστηκε για πολλή ώρα ακόμα. Άλλη μια κοπέλα ζει εφιαλτικές στιγμές στα χέρια αυτών των συμμοριών. Κλαίει ασταμάτητα. Ένας από το πλήθος προσπαθεί να τη σώσει. Επιδρομή κάφρων. Ναι. Για ομάδες ολόκληρες που μπαίνανε μπουλούκι και σέρναν μπροστά τους ποδοπατέντας. Η μία μου κόρη ευτυχώς γλίτωσε, εννοώ ότι δεν ποδοπατήθηκε όσο έπρεπε. Η άλλη ποδοπατή.